Ο πλανήτης εκπέμπει σως. Η ξηρασία σαρώνει πολλές χώρες της Ευρώπης και τα ποτάμια στερεύουν, προκαλώντας δραματικές συνέπειες στην οικονομία, στη βιομηχανία, αλλά και στην ενέργεια. A summer of record-breaking heat is drying up rivers across Europe as around half of the continent faces an unprecedented drought. Η στάθμη των υδάτων του Ρήνου έχει μειωθεί επικίνδυνα. Το νερό είναι τόσο χαμηλά που πλέον δεν επιτρέπει τη διέλευση κάποιων πλοίων. We'll have to adapt the ships accordingly, and if necessary, we'll have to use new ships that have a lower draft. Many people here fear that water levels will sink even further in the coming week, which could lead to even more disruption of traffic here on the Rhine. Το εναλλακτικό σχέδιο της Ευρώπης για την ενεργειακή κρίση ήταν η υδροηλεκτρική σταθμή, των οποίων η παραγωγή όλο και μειώνεται. Στις πυρηνικές εγκαταστάσεις υπάρχει επίσης μείωση της παραγωγής, καθώς εκεί το νερό χρησιμοποιείται για να ψύχονται αντιδραστήρες. Η ηλεκτρική ενέργεια από τα υδροηλεκτρικά εργοστάσια έχει μειωθεί συνολικά κατά 20%, στην Ιταλία κατά 40% και στην Ισπανία κατά 44%. Η παραγωγή υδροηλεκτρικής ενέργειας μπορεί να επηρεάζεται από αστάθμητους παράγοντες, αλλά η μείωση σε ποσοστό 40% είναι απολύτως ακραία. Ο μεγαλύτερος ποταμός της Γαλλίας, ο Λίγυρας, σχεδόν έχει στερέψει. Το ίδιο και ο ποταμός Πάδος στην Ιταλία. La Loire, elle est comme ça environ depuis hier fin mai. Elle est logiquement à sec sur ce bras de la Loire-là. Pour exemple, moi j'ai une personne hier soir au restaurant qui m'a montré une photo qui est l'année dernière, datée du 16 juin, où tout ce que vous voyez, par contre, au niveau du talus, on ne le voyait pas. Tout était recouvert d'eau. Στη Βαβάρια, οι ηχθειοκαλλιέργειες μετατρέπονται σε λάσπη. Οι εικόνες είναι δραματικές. Χιλιάδες ψάρια ξεβράστηκαν νεκρά στον ποταμό Όντερ που διασχίζει τη Γερμανία και την Πολωνία, προκαλώντας ανησυχίες για μια γιγάντια περιβαλλοντική καταστροφή. Η polnische Regierung hat natürlich wieder nicht verständigt, nicht? Also, wir haben nur Haufen tote Fische gesehen. Πολύ χαμηλή η στάθμη των νερών και στο Δούναβι, τον ποταμό που διασχίζει την κεντρική Ευρώπη και φτάνει μέχρι τη Μαύρη Θάλασσα.